θα παίρνει την κόρη του Πασά γυναίκα. Τώρα θα σε φτιάσω εγώ. Θα τρέχεις με 800 χιλιόμετρα την ώρα. Ακούσατε! Πάρτο! Παναγία μου! Παναγία μου, το γάιδερο μου πέταξε πάνω. Βρε αναθεματισμένε. Φεύγα χατατάρ, θα σε πουλάνε από το ξύλο. Δεν πάω πουθενά. Ακούσατε κύριοι! Παναγία μου, βρε απάνω μου έπεσες. Αφού βλέπεις πάω δεξιά ρε, δεν κόβεις αριστερά βρε. Άσε με βρε κερικιός μου να βγάλω ένα κομματάκι ψώνι. Τι φωνάζεις και κάνεις απόξω από την πολυκατοικία μου ρε. Δεν έμαθες κερικιός μου που παρουσιάστηκε ένας δράκος, ένα τέρας, ένα φίδι. Αλήθεια. Ναι, και δεν εννοώ όποιος μπορέσει να πάει να το σκοτώσει κερικιός μου και να γλιτώσει ο κόσμος. Θέλει να τελελήσουμε μαζί καρικιζάκι. Να αναλύσουμε ρε χαλακάρι, να βγάλω κι εγώ κανένα φράγο. Λοιπόν, έχεις φωνή. Κατσαρί. Για κάνε α. Όχι, πιο χαμηλά. Όχι, πιο ψηλότερα. Ψηλότερα ακόμη. Λίγο πιο ψηλότερα. Λίγο πιο ψηλότερα. Λίγο πιο ψηλότερα. Αχ, μου πήρες τα τύμπανα βρε. Θα σου πάρω το σβέρκο ρε. Λοιπόν, ξέρεις τι θα λες. Ξέρω. Τι. Ξέρω εγώ. Ό,τι λέω εγώ θα λες κι εσύ. Ναι. Ακούσατε κύριοι. Ακούσατε κύριοι. Αγάδες τερβισάδες. Αυγουλάδες αρπαχτάδες. Άγγλοι, Γάλλοι, Γερμανοί. Κότες, χίνες, μαραγοί. Διαταγή του μεγάλου μας Πασά. Διαταγή του αυγολέμονου Πατσά. Όποιος μπορέσει και εξοντώσει το καταραμένο θεριό. Όποιος μπορέσει και τεντώσει το κατουρημένο χωριό. Θα παίρνει την κόρη του Πασά γυναίκα. Θα παίρνει το Πασά γυναίκα. Θα παίρνει και πολύτιμα δώρα. Θα το παντρεύουνε και με τη Θοδώρα. Εσύ θα πας από εδώ και εγώ θα πάω από εκεί. Θα σμίξουμε κάψω στο τερβάνι. Ωραία. Φωνή, Ωραία, τώρα θα σας πάρω τα τζάμια όλα. Πρόσεξε, πάω Καραγιόλ. Το καλό χαλαντάρι. Ρε μανούλα μου τώρα να στρώσω τη φωνή μου και να αρχίσω τώρα από εδώ. Απάνω που έσωσα τη φωνή, δεν θυμάμαι τι να πω τώρα. Πού να πάει. Πώς το είπες το πρώτο ρε. Το πρώτο το ξέχασα. Το τελευταίο ταλισμό είσαι και στη μέση δεν το θυμάμαι, θεματογονιός. Ναι. Ακούσατε ρε. Είπε ο Μπαρμπαπασάς στον αυγολέμονο 30 επί 30, 7 και 75 ο τεραμάς της νησάς. Πάτε διαβόλοι βάρια παντόφλες για τρόχισμα. Δεν έλεγε παντόφλες μέσα μωρέ. Όποιος τεντώσει το θεριό θα παίρνει τον Πασά γυναίκα, θα κάνει τον τερβέλεκα πεθερά. Κατεβάτε να με βαρέσουνε. Τώρα είναι εδώ, ο απέτεφε. Πήγαινε γρήγορα να δεις τι κουταμάρος λέει αυτός. Γιατρός, χειρούργος, σπουδάσα σε τη Γερμανία, ήρθε στην Τρίπολη και άνοιξε κομμωτήριο. Κάποια κυρία έχασε το παιδάκι με το καροτσάκι, όποιος το βρήκε να κρατήσει το παιδί και να φέρει το καροτσάκι. Καράβι έφυγε από την Αθήνα, πάει για τη Θεσσαλονίκη, έχει μέσα σαρδέλες σαρμινές κι όποιος τις φάει, κι όποιος τις φάει, τσαρούχια βλέπω, κακά σημάδια. Ποιος ωραία παίζευεν. Ποιος είναι παίζευτήν. Όσοι ωραία που να κάνει σαντάρες τα βαντούρια. Ούτε γαϊδάρες ούτε γαϊδούρια. Το μεγαλύτερο γάιδαρο που έχω δει του λόγου είσαι. Ο βέρα ωραία που μ' αρένεται
σε βάλω κάτω που να σε πατάω σαν το γάτο στο ποντικιά. Εγώ Παρπάτερ Βέρεκα είμαι τελανιτζής. Τελανιτζής ωραία. Ναι. Ο τελανάς ωραία. Ναι. Μπράβο ρε, μπράβο. Άλλη φορά ωραία ξέρεις πώς θα το τρως το ξύλο ρε. Πώς θα το τρώω? Που έτσι ωραία. Πάει πρόσεχε, τα πεθάνια, τα παπάκια. Βάζε παρακάτω, μωρέ, τάσου, μωρέ. Δεν συμβαίνει που να σε βάλω κάτω που να σε πατάω. Ποιος σε βαράει πατέρα? Παιδάκι μου με βαράει ο Τερβέρεκας. Για κάτσε ρε. Συμβαίνει τίποτα αγοράκι? Πού τι είσαι εσύ ωραία. Εγώ είμαι ρε. Πού τι είσαι εσύ. Σοκολάτα είναι μπαρμπά. Εσύ βαράς τον πατέρα μου ρε. Που για σου ρε που να σε βάλω κάτω που να σε πατάω σαν το γάτο ρε. Ποιο θα πατήσει? Ποιο θα Που για ρε κούτσικο που για πάρτο ρε. Ποιο είναι βαράν μωρή μοδίστρα? Ποιο είναι βαράν είναι από κάτω από Ποιος είναι κούτσικο ρε. Βρήκε τον πατέρα μου και τον εβαράν μικρό παιδάκι ρε. Δεν τρέπεσαι ρε να σε βαράνε ρε πατέρα. Θα σου φορέσω πιπιλίνο ρε. Ακούσατε κύριοι, μανάβιδες, μπακάλιδες, ταβερνιερέοι, αύριο το πρωί μεσημεριάτικα την ώρα που νυχτώνει. Ρε, ετελάλησα εγώ εκεί βρε. Δεν πειράζει. Έλα καρδιός. Λοιπόν πάμε τώρα στο Βασά να πληρωθούμε. Πρόσεξε μην κάνεις κανένα κουταβάρι και φάμε ξύλο. Σώπα ρε που θα φάμε ξύλο, πάμε. Έλα. Προχώρη. Βασά μου, Είσαι βαρνή χαντζημότη. είμαστε οι τελετζίδες. Πασάμε τελαλήσαμε εδώ δεξιά και αριστερά για το φίδι. Μόσιαλα. Μας να βγάλεις το σβέρκο σου. Πάσε βρε. Να μας πληρώσετε Πασά μου. Το χει. Διατάχτε Πασά μου. Δώσε 200 λίρες στους κυρίους να πάνε να τα μοιραστούνε. Φέρτε εδώ κύριε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε Πασά μου. Το καλό. Έλα καρδιός. Λοιπόν, Έλα καρδιός που να τα μοιράσουμε τώρα. πώς θέλει να τα μοιράσουμε κατά τα άλλη, σαν Θεός ή σαν άνθρωπος? Θα τα μοιράσεις σαν Θεός. Ωραία. Ο Θεός σ' άλλους δίνει πολλά, σ' άλλους δίνει λίγα. Όχι. Θα τα μοιράσεις σαν άνθρωπος. Ο άνθρωπος θα τρώει όλα μοναχός του. Όχι, όχι ούτε σαν άνθρωπος. Μην τα μοιράζουμε καθόλου. Τι λέμε. Θα πάρω τα μισά. Λοιπόν, για γονάτσο. Έχουμε και λέμε. Μάλιστα. Και αφού λέμε θα έχουμε. Γιατί άμα δεν είχαμε δεν θα λέγαμε. Ναι. 0 το 0, πάρε 0. 0 συν το 0, 80. Γιατί παίρνεις 80 εσύ. Εμένα έχει συν μέσα. Εσένα δεν έχει συν. Ναι. Δικά σου, δικά μου, δικά σου. Δικά μου. Δικά σου, δικά μου, δικά σου, δικά μου. Νούλα επί νούλα, νούλα. Ο Καραγιώης τα παίρνει ούλα. Τι έκανες εκεί βρε. Τι πήρα εγώ τώρα. Τι πήρες? Εγώ 2 λίρες πήρα μόνο. Αυτά βγάλει ο λογαριασμός, αυτά θα πάρει. Τι? Βρε πρέπει να πάρω τα μισά, το καταλαβαίνεις. Πόσα πρέπει να πάρεις? Πρέπει να πάρω 100. Γιατί? Διότι 100 εγώ και 100 εσύ γίνονται 200. Τώρα πόσες πήρες? 2. Εγώ 198. 198 και 2 πόσο κάνουνε? 200. Θα σε κοροϊδέψουμε νομίζεις ρε. Τα δικά μου δεν είναι σωστά. Για φέρτε εδώ. Ορίστε. Γονάτισε. 2 έτσι. Ναι. Μία εσύ, μία εγώ. Τα δικά σου Είναι σωστά, δεν θέλουν μοίρασμα. να χάθεις χιλιοπανωμένη μασκαρά. Τρως το ψωμάκι των παιδιών μου. Φου σου παλιά άνθρωπε. Θα φτύσεις κι άλλο ρε. Γιατί? Να ξέρω πότε θα σκουπιστώ. Να χάθεις παλιά μου. Φεύγω ρε μασκαρά να σε φάει το φίλι Παναγία μου. Χατζατζάν, καλύτερα που με έφτυσες. Γιατί? Δεν είχα πληθεί πρωί. Θα πάω να τιμαρτώ τώρα, θα πάρω σουγιά να πάω να σφάξω το φίδι.
να πάρω τη βεζιρομούλα. Που είσαι τυχή, διατάχτεμσα, περάστε εδώ. Κύριε τυχή, ένας που θα έρχεται για να χτυπάει το καταραμένο θεριό, θα τον περνάτε μέσα εις το σεράι, θα τον σερβίρετε, θα του δώσετε δώρα και όποιος εξοδώσει το καταραμένο θεριό είναι ο γαμπρός μου, μάλιστα πασά μου. Θέλω την καλύτερη φιλοξενία στους λεβέντες που θα έρθουν από όλα τα μέρη να χτυπήσουν το καταραμένο θεριό. Ορίστε, μάλιστα πασά μου. Είναι το καταραμένο θεριό μέσα σε αυτή τη σπηλιά στη δεξαμενή. Θα το φωνεύσω. Την άλλη κιλό του πάει πέρα, μωρέ. Αυτοκίνητο είναι, τραχτέρ είναι. Για να δω, μωρέ. Κάπου πρέπει να ρωτήσω να μου πούνε. Οπα, καταλυτικό θα είναι. Βλέπω έχει και ξάπνιση εδώ. Πατριώτη, πού να ρωτήσω κάποιο κύριο. Ρε, πατριώτη, πρέπει να πάω να χτυπήσω αυτή την πόρτα. Ρε, πού είσαι ρε, πατριώτη, ρε, τι διάλο δεν ακούει μωρέ, για να πάρω ένα τούβλο ρε. Πού είσαι ρε, μη πετάτε στραγάλια. Άκουλε στραγάλια. Ανούλα μου! Βοήθεια! Βοήθεια! Εφοβήθηκε ο βλάκας! Μανούλα μου βουρδούλαγκας! Για να λέω τι είναι αυτός μωρέ! Ουξού! Ουξού ρε! Για σκύλο με περνάτε! Γιατί κουτάβι είσαι! Άνθρωπος είμαι! Άνθρωπος! Μάλιστα! Και κύριο μπροστά τι είναι κύριε? Μητάκι! Τι είναι? Μητάκι! Μητάκι είναι αυτό η κοπρεσαράκι ρε! Πρώτη φορά βλέπω μύτη 14 χιλιόμετρα. Για περίμενε εδώ ρε! Καλημέρα σας! Καλημέρα, τι κάνετε γερός, δυνατός, ντούρος, κουμουντούρος. Αυτή είναι μύτη. Μύτη είναι αυτή ρε. Μάλιστα. Εδώ μπροστά να βάζεις ένα κλάξον.